Μαλάκα, δες εδώ κολόνες. Τις κολόνες τις βλέπεις, Στην παλιά Πέλα έχεις πάει να δεις την κολόνα παίζει εκεί πέρα. 10 φορές καλύτερες από αυτές. Ναι, αλλά επειδή εδώ είναι Ρώμη, ντεμεκ, αρχαίος πολιτισμός και τέτοια, δεν ξέρουν Χριστό με φαίνεται. Κανένας ιστορία δεν ξέρει. Ναι. Έλα ρε, λες να πούμε. Καλά ρε. Με λες πάνε στο Κολοσσέο. Ήρθα και εγώ εδώ πέρα, με πονέσανε τα πόδια, προπατάω πόση ώρα να δω να δούμε αυτό το Κολοσσέο. Και είναι αυτό μισό ρε μαλά. Το ήξερες εσύ ότι είναι μισό? Και καλά, γιατί δεν το λες? Εγώ ήρθα να πούμε να δω το υπεραξιοθέατο, να πούμε, και αυτό μου βγαίνει μισό. Το μισό εγκρεμισμένο. Πήγα να μπω και μέσα και καλά να δω τι παίζει και μέσα. Και με λένε 15 ευρώ. 15 ευρώ να μπω μέσα να δω το άδειο το κούφιο ρε φίλε. Δηλαδή άμα σε χρεώνουν 15 ευρώ εδώ, στο Λευκό τον Πύργο εμείς πόσο να χρεώνουμε που είναι και ολόκληρος? Ναι ρε φίλε, ναι. Τώρα θα πάω να αράξω. Πάω να πιω κάνα καφέ λίγο χαλαρά, να γουστάρω, γιατί είμαι ψόφιος. Ναι, σε πάρω από εκεί. Θα σε πάρω, στα πω. Έχω το Κοσμοτέ, το Traveler, τώρα τζάμπα πράγμα. Δεν παίζει, μη στεναχωριέσαι. Μαλάκα, αυτοί είναι χαζοί, πετάνε μέσα τα λεφτά. Δεν έχουν τι να τα κάνουν, τα πετάνε μέσα στο νερό ρε. Φαντάζεσαι εμείς να πετούσαμε τα λεφτά στην Έδεσα? Οικολογική καταστροφή. Έλα καλέ, τι λέει? Ναι, με έχεις λείψει πάρα πολύ. Αλήθεια σε λέω, Με έχεις εμένα για να λέω ψέματα? Με τον Τάφ γυρνάμε από εδώ και από εκεί, δεν κάνουμε τίποτα. Ξενέρωτα είναι. Οι γκόμενες μπάζα είναι όλες. Όχι ρε, δεν κοιτάω καμία. Μα την Παναγία σε λέω. Να μη σώσω άμα σε λέω ψέματα, στορκίζομαι.